Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Είναι το τραγούδι «Χάθηκα» του Μίκη Θεοδωράκη, με ένα διαφορετικό τρόπο όμως ακουσμένο αυτή τη φορά, μια διαφορετική προσέγγιση. Ο Άγγελος Αντωνάτος διασκευάζει Μίκη Θεοδωράκη με ένα τρόπο ο οποίος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή να μας το εξηγήσει. Καλησπέρα σας, κύριε Αντωνάτο. Χαίρετε, κυρία Γιώργα, τι κάνετε? Ευχαριστώ. Καταρχήν είναι το «Χάθηκα», έτσι, με ένα διασκευασμένο, με ένα σεβασμό στο κορυφαίο μουσικοσυνθέτη, οπότε μαθαίνω έχετε πάρει και την άδειά του και αναρωτιέμαι εάν το έχει ακούσει ο κύριος Θεοδωράκης. Να σου πω την αλήθεια, και εγώ αναρωτιέμαι. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Ναι. Ξέρω ότι η δισκογραφική μου εταιρεία που μου το πρότεινε κιόλας έχει επαφή μαζί του, αλλά και βέβαια δηλαδή θα έχουν συζητήσει κάποια πράγματα, υποθέτω, αλλά δεν ξέρω τη γνώμη του για τη δουλειά. Mm-hmm. Εσείς πώς αποφασίσατε να διασκευάσετε τραγούδια του Μίκη Θεοδωράκη? Κοιτάξτε, εγώ το 2014 εμφανίστηκα με ένα δίσκο που ήταν αφιέρωμα στον ποιητή Βερίτζη, μέσα από τον οποίο πίστεψαν κάποιοι ανθρώποι ότι το να κάνω εγώ τώρα αυτή τη δουλειά, διασκευές στο Μίκη Θεοδωράκη, θα είχε ενδιαφέρον, και με προσεγγίσανε και βέβαια ήταν μεγάλη μου τιμή και χαρά. Και ήταν για μένα ένα ωραίο ταξίδι. Αυτό το ταξίδι λοιπόν, διαβάζοντας και μελετώντας το έργο του Μίκη Θεοδωράκη, πόσο χρόνο σας πήρε και ποιο ήταν αυτό τελικά το αποτέλεσμα? Σας δικαιώνει, ήταν αυτό που θέλατε εσείς? Υπάρχουν και κάθε φορά θα μπορούσε να ήταν και έτσι και αλλιώς, και έχει πολλές αναγνώσεις αυτό το έργο. Ναι, κοιτάξτε, προσωπικά εμένα, εφόσον κατέληξα ότι είναι έτοιμο να εκδοθεί, δηλαδή αυτός ο δίσκος να βγει στην κυκλοφορία, πάω να πει ότι, γιατί είχα απόλυτη ελευθερία, πάω να πει ότι με ικανοποίησε. Εμένα και τους ανθρώπους, τους συνεργάτες μου. Από εκεί και πέρα ο κόσμος κρίνει πάντα το έργο του κάθε καλλιτέχνη. Εγώ θα είμαι ικανοποιημένος να θεωρηθεί απλά καλή τέχνη. Πιστεύω ότι το έκανα με σεβασμό. Βέβαια το έκανα με το δικό μου ύφος, και αυτό πάντα έχει ένα ρίσκο, ειδικά όταν έχεις να κάνεις με ένα Μίκη Θεοδωράκη που έχει κάνει τα πάντα γύρω από τη μουσική. Πιστεύω ότι και ελπίζω να αρέσει τον κόσμο. Μάλιστα. Πήρε κάποιους μήνες. Με ρωτάτε πόσο πήρε? Πήρε κάποιους μήνες για να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Γύρω στους 6-8 μήνες πήρε. Ποιοι βοηθήσαν, διότι υπάρχει ακόμα εκτός από εσάς, ποιοι είναι οι μουσικοί? Βέβαια. Θα μας πείτε και να ευχαριστήσω και δημοσίως για την ερμηνεία της στην Αναστασία Αντωνάτου, η οποία είναι και σύζυγός μου. Με μια πολύ ιδιαίτερη φωνή. Ναι, έχει μια λυρική φωνή, έτσι μας λένε. Να ευχαριστήσω τον Γιώργο Απραμίδη, ο οποίος βοήθησε πολύ, τον Νίκο Παπαδάκη και τον Δημήτρη Μπορνή, οι οποίοι έχουν παίξει και σε κάποια κομμάτια του δίσκου. Μάλιστα. Το επόμενο βήμα? Κοιτάξτε, εγώ αυτή τη στιγμή, επειδή έχω κάνει ουσιαστικά μέσα σε ένα χρόνο και κάτι, μπορώ να πω, αν βάλουμε και ένα sync που κυκλοφορεί τώρα, το True Love, σχεδόν 3 δίσκους, έχω βασιστεί τώρα οι δυνάμεις μου όσο μπορώ να βοηθήσω και εγώ αυτοί οι δίσκοι να ακουστούν, και είμαι λίγο σαν να ξεκουράζομαι. Βέβαια μάλλον θα ακούσετε μουσική μου σε κάποια ταινία. Βέβαια μπορείτε να ενημερώνεστε και από το Facebook, από τη σελίδα μου. Ναι. Για οτιδήποτε. Η ταινία αυτή πότε είναι, πότε δηλαδή, και ποια ταινία θα είναι? Δεν το λέτε ακόμα. Ακόμα, γι' αυτό σας είπα ότι από τη σελίδα μου στο Facebook θα μπορέσετε να έχετε καλύτερη πληροφόρηση στον καιρό μπροστά που θα διανύσουμε. Εντάξει, γίνανε πολλά πράγματα για εμένα μέσα σε αυτόν τον χρόνο, και επειδή προσπάθησα να τα κάνω με έναν τρόπο που να βιώσω και τη μουσική και τους στίχους, δηλαδή προσπάθησα για κάθε τραγούδι η μουσική που θα βγάλω να έχω βιώσει πρώτα την ιστορία που περιγράφουν οι στίχοι. Δηλαδή ήταν μια διαδικασία η οποία δεν ήταν ένα εύκολο πράγμα. Και βέβαια το αφιέρωμα στο Βερίτζη, το οποίο χάρη σε αυτή τη δουλειά μου ζητήθηκε να κάνω και αυτή τη δουλειά τώρα με τις διασκευές του Θεοδωράκη. Το να μελοποιείτε ποίηματα είναι κάτι που σας ευχαριστεί, δηλαδή το προτιμάτε από τη μία δημιουργία που είναι εξ αρχής βγαίνει? Βεβαίως. Η ποίηση είναι διαφορετικό. Υπάρχει ένα ποίημα και καλείσαι να το πάρεις να το μελοποιείς ένα ποίημα που ήδη έχει πάρει το δρόμο του, ενώ με ένα τραγούδι είναι αλλιώς, το ξεκινάς εκείνη τη στιγμή.
βεβαίως, και μου δίνετε την ευκαιρία να πω καταρχάς για την πρώτη μου δουλειά που αφορούσε τον Πηδή Βερίδη, πως η ποίησή του με ενέπνεε. Έχει ένα θησαυρό μέσα που δεν επηρεάζεται ούτε απαγορεύεται από χρηματιστήρια, δεν χάνει την αξία του, γιατί μέσα από τα ποίηματά του καταλαβαίνει κανείς πώς μπορεί να γνωρίσει το Θεό και έτσι να βαδίσει μαζί του. Είναι όπως να θέλουμε να γνωρίσουμε έναν άνθρωπο και πάμε σε άλλους που τον ξέρουν για να μας το συστήσουν τα ποίηματά του. Και μετά βέβαια πολύ μεγάλοι στιχουργοί και ποιητές στο CD, σε επόμενη μου δουλειά του διασκευές στο Μίκη Θοδωράκη. Μάλιστα. Κύριε Αντωνάτο, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλοτάξιδα όλα τα τραγούδια και παραμένετε εκεί και συνεχίζετε στις δημιουργίες και στη μουσική που έχετε επιλέξει. Ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε. Να είστε καλά. Γεια σας.